Θα δείτε λοιπόν ένα gadget τώρα. Κάποιοι θα το πούν κινητό τέταρτης γενιάς. Το τηλέφωνο που θα δείτε είναι το πρώτο τηλέφωνο που κυκλοφορεί και έχει δυνατότητα να παίζει τηλεόραση. Τηλεόραση όχι μέσω του ίντερνετ, αλλά με ένα tuner τηλεόραση στο οποίο έχει πάνω. Μπορεί να δεχτεί 2 κάρτες SIM, κάνει τα πάντα που μπορεί να κάνει ένα κινητό τηλέφωνο, από το να έχει βίντεο, φωτογραφίες, ραδιόφωνο ή ό,τι άλλο, και κοστίζει 187 ευρώ. Μπορείτε να βλέπετε τηλεόραση μέσω του κινητού σας χωρίς να χρεώνεστε και να έχετε 2 κάρτες SIM σε μία συσκευή. Ναι, αρκεί να αποκτήσετε το συγκεκριμένο τηλέφωνο με μόλις 187 ευρώ. Απαλλάσσεται από τις 2 συσκευές. Παίρνει 2 καρτούλες. Τις καρτούλες τις βάζουμε εδώ πέρα πίσω. SIM 1, SIM 2 για την κάθε κάρτα ξεχωριστά. Εδώ πέρα είναι τηλεόραση. Το κινεζικής προέλευσης κινητό δίνει τη δυνατότητα στον χρήστη να παρακολουθεί όλα τα ελεύθερα κανάλια της χώρας, καθώς διαθέτει ενσωματωμένη κεραία και ψηφιακό δέκτη. Πατώντας το κεντρικό κουμπάκι, αρχίζει και κάνει το λεγόμενο σκανάρισμα, όπως η τηλεόραση στο σπίτι μας. Όταν αυτό ολοκληρωθεί, έχει αποθηκεύσει, έχει πιάσει τα κανάλια και έχει αποθηκεύσει αυτόματα. Αυτή η διαδικασία γίνεται μόνο μία φορά, δεν χρειάζεται να επαναλαμβάνεται, εκτός και αν βρεθείτε εκτός Αττικής ή σε κάποιο άλλο μέρος στην Ελλάδα ή και στο εξωτερικό ακόμα. Οι 2 αριθμοί χρησιμοποιούνται ταυτόχρονα. Το κινητό διαθέτει 6 ηχεία, ραδιόφωνο που λειτουργεί χωρίς hands-free, ενώ παρέχει τη δυνατότητα εγγραφής βίντεο. Πατώντας το κεντρικό κουμπάκι γίνεται η εγγραφή και μετά το σταματάς και έχει αποθηκευτεί αυτόματα το βίντεο. Η συσκευασία μέσα περιλαμβάνει ελληνικό manual, το φορτιστή αυτοκινήτου, 2 μπαταρίες και ένα hands-free. Με 207 ευρώ μπορεί κανείς να αποκτήσει και το πιο σύγχρονο κινητό τηλεόραση που διαθέτει οθόνη αφής, δυνατότητα αποστολής MMS, 2 κάμερες και ζυγίζει μόλις 120 γραμμάρια. Όταν μπούμε μέσα στο κεντρικό μενού, κάνοντας την κίνηση αυτή, μεταφέρεται το μενού. Σε αυτό μπορείς από την τηλεόραση να καταγράψεις αν θέλεις κάτι και να το αποθηκεύσεις.